Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα project του Αυγούστου και ο πρωταγωνιστής της ημέρας, DK Φραγκούλης, και ετοιμάσου να πάθεις σοκ. Σήμερα η χαρά μου είναι διπλή, γιατί καθώς συζητούσα με τους ανθρώπους, συνειδητοποίησα ότι είμαστε από το ίδιο μέρος. Όπως καταλαβαίνεις, ο ενθουσιασμός μου είναι ακόμα μεγαλύτερος και ο ενθουσιασμός θα γίνει και σε ένα ακόμα μεγαλύτερος, γιατί σήμερα θα δούμε μαζί αυτό το υπέροχο brand σχεδιάζει και δημιουργεί εξ ολοκλήρου επίσημα ενδύματα. Και αυτό που έχω στα χέρια μου, απλά θα το ερωτευτείς. Ένα έχω να σου πω ότι όταν το πρωτοφόρεσα, τα μικρά μου είπαν ότι μοιάζουν πριγκίπισσα και δεν θα σε κρατήσω άλλο σε αγωνία. Πάμε να σου δείξω. Πρόκειται για μικρή βιοτεχνία με 50 χρόνια εμπειρία στο επίσημο ένδυμα. Οι συλλογές τους, διαθέσιμες στο showroom και στην επίσημη ιστοσελίδα, ξεχωρίζουν για την ποιότητα, τη φινέτσα και τη διαχρονική αισθητική. Κάθε σχέδιο μπορεί να δημιουργηθεί αποκλειστικά στα μέτρα σας, γιατί κάθε γυναίκα αξίζει το δικό της μοναδικό κομμάτι. Επέλεξα να το φορέσω και ως strapless και παρόλα αυτά κάθισε υπέροχα επάνω μου, αναδεικνύοντας το σώμα μου με τον ίδιο κομψό τρόπο. Μόνο για το μήνα Αύγουστο με τον κωδικό Βασιλική 10 κερδίζετε 10% έκπτωση σε οποιοδήποτε ρούχο της συλλογής. Νομίζω ότι δεν έχω ξερωτευτεί ποτέ μου φόρεμα τόσο πολύ όσο έχω ερωτευτεί το συγκεκριμένο. Έχει μιλήσει κυριολεκτικά στην καρδιά μου. Αν ψάχνεις και εσύ επίσημο φόρεμα, τσέκαρε DK Φραγκούλης. Bye bye!